Ηλέκτρα και Μαντό. Μαντό και Ηλέκτρα. Τι όμορφο έχετε στήσει εδώ. Είναι εστιατόριο σκύλων ή κάνω λάθος? Όχι, δεν είναι εστιατόριο σκύλων ακριβώς. Είναι ένα εργαστήριο στο οποίο μαγειρεύουμε για σκυλάκια. Και μαγειρεύετε κανονικά σπιτικό φαγητό δηλαδή? Μαγειρεύουμε σπιτικό φαγητό με υλικά που προορίζονται για ανθρώπινη κατανάλωση, κρέας, λαχανικά και δημητριακά. Τα συσκευάζουμε σε πακετάκια και τα δίνουμε delivery. Τα όνειρα που έχετε, θέλετε να γίνετε κάποια στιγμή αλυσίδα? Καλό θα ήταν και αυτό. Απλά τα όνειρα που έχουμε περισσότερα απ' όλα είναι πιο ευτυχισμένα σκυλάκια. Τι περιέχουν μέσα τα γεύματα αυτά? Τα γεύματά μας, όλα τα γεύματά μας περιέχουν κρέας σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό και από εκεί και πέρα διάφορα λαχανικά, όσπρια, υδατάνθρακες, λιπαρά οξέα, τα κυριότερα συστατικά και φρούτα. Υπάρχει δηλαδή και επιδόρπιο? Υπάρχει βιδόρπιο, ναι, χειροποίητες λιχουδίτσες που φτιάχνονται με αγνά υλικά όπως αλεύρι ολικής, αλεύρι βρώμης, λιναρόσπορο, cranberries, φυστικό βούτυρο, πράγματα που είναι πολύ θρεπτικά για τα σκυλάκια και ξετρελαίνονται με αυτά. Μαγειρεύετε το ίδιο καλά? Και αυτή η ερώτηση πάει και στις δύο τώρα, θα μου απαντήσετε και οι δύο. Και για τα αγόρια σας, για τους φίλους σας? Βέβαια. Όταν υπάρχει τώρα πια χρόνος, ναι. Μην μαγειρεύουμε μόνο. Κυρίως στα σκυλάκια αυτή τη στιγμή. On, just hold on for tonight, on for tonight, on for tonight.